Χριστούγεννα, χρόνια πολλά, Χριστούγεννα, χρόνια πολλά, Χριστούγεννα, χρόνια πολλά, Χριστούγεννα, χρόνια πολλά. Καλησπέρα σας! Καλησπέρα! Καλησπέρα σας! Καλώς ορίσατε! Είστε όλοι καλά? Πολύ καλά! Από σήμερα λοιπόν ξεκινάμε όλοι μαζί να μετράμε αντίστροφα για τα Χριστούγεννα. Χριστούγεννα, η μαγικότερη στιγμή του χρόνου. Από τη μία άκρη της γης ως την άλλη, οι άνθρωποι γιορτάζουν τα Χριστούγεννα με διαφορετικούς τρόπους. Όπως κάτι μικρές καρτούλες γεμάτες αγάπη στους ανθρώπους που τριγυρνούν πάντα στη σκέψη μας και νοιαζόμαστε για αυτούς. Οι ολόλευκες χειμωνιάτικες νύχτες, λίγο πριν αποκοιμηθούμε. Το τζάκι που μας μαζεύει γύρω του για να σκαλίσουμε τη φωτιά και να θυμηθούμε ξεχασμένα παραμύθια και ιστορίες περασμένες. Ο γλυκός ήχος που φτάνει στα αυτιά μας τη νύχτα από τα κουδουνάκια που φορούν στο λαιμό τους η τάραντη του Άι Βασίλη. Οι υπέροχες μυρωδιές από τα γλυκίσματα που ετοιμάζει η μαμά. Τα σκόρπια ψιλοκομμένα χρυσοχάρτωνα, οι κόλλες και οι χρυσόσκονες που είναι πεταμένα σε όλο το σπίτι και που κάνουν τις φωνές της μαμάς να ακούγονται λιγάκι πιο συχνά. Τα γέλια και οι κουβέντες των αγαπημένων μας που μαζεύονται νωρίτερα κάθε βράδυ στο σπίτι. Κάτι βαθουλωτά, πολύχρωμα πιατάκια γεμάτα φουντούκια, καρύδια, χουρμάδες και ξερά σίκα. Ένα πακετάκι με δώρα για τη φτωχή οικογένεια που θα αφήσουμε έξω από την πόρτα για να ζεστάνει και να ποτίσει με το χαμόγελο τα προσωπάκια και τις καρδούλες των παιδιών. Το γράμμα σου στον Άι Βασίλη που ζητάει ειρήνη για όλο τον κόσμο. Ένα δάκρυ στα μάτια σου και εκείνα τα παιδάκια στον δρόμο και μία πρόσκληση να περάσουν μαζί σου την παραμονή των Χριστουγέννων. Τα Χριστούγεννα, παιδιά, είναι αγάπη. Αγάπη και μόνο αγάπη. Χριστούγεννα ήρθαν πάλι, Χριστούγεννα ήρθαν πάλι, χαρείτε μικρή μεγάλη και καλή σας χρονιά. Χριστούγεννα ήρθαν πάλι, Χριστούγεννα ήρθαν πάλι, χαρείτε